Κύριος Λαθήρας. Σήμερα συζητάμε για το προϋπολογισμό του Δήμου και ενώ λίγο μοιάζει η κουβέντα με το προϋπολογισμό που συζητάνε και στη Βουλή, θα πω παρακάτω, εδώ υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Δηλαδή ενώ στη Βουλή συζητάνε για τον προϋπολογισμό και μπορούν μετά οι βουλευτές, τα κόμματα να καταψηφίσουν τον προϋπολογισμό ή να ψηφίσουν επιμέρους δαπάνες. Να πούνε παραδείγματος χάρη, ψηφίζουμε υπέρ ενός έργου ή των αμυντικών δαπανών ή των ενών δαπανών. Εδώ δεν μπορούμε. Εμείς δηλαδή η αντιπολίτευση είναι σαν να μην υπάρχουμε εδώ. Αόρατη. Δηλαδή αυτό που βλέπετε εδώ, που μιλάω εγώ, είμαι προϊόν τεχνητής νοημοσύνης. Δεν υφίσταμε. Στο τέλος δηλαδή ο κύριος Απατσίδης ως προεδρεύων θα πει ποιοι είναι υπέρ, θα πούμε εμείς κατά, αυτό θα το αγνοήσει και σύμφωνα με τον καινούργιο νόμο θα πει ότι το προϋπολογισμός ψηφίστηκε ομόφωνα. Δηλαδή εμείς είμαστε ανύπαρκτοι. Αυτό λέει ο νόμος. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει αυτό. Δεν υφιστάμετα. Είστε, μόνο λέει αν καταθέσετε δικό σας προϋπολογισμό. Μπορείτε να υπερψηφίσετε το δικό σας προϋπολογισμό. Δηλαδή μιλάμε για το απάβγασμα της δημοκρατίας. Δηλαδή κάθε έννοια αυτοδιοίκησης και δημοκρατίας και τοπικότητας και τα λοιπά και με αυτό το στοιχείο που σας περιέγραψα έχει εξαφανιστεί πλήρως. Να μην πω που ακόμα και ο ίδιος ο προϋπολογισμός από την πρώτη ή μέχρι την τελευταία του λέξη διαμορφώνεται με βάση τις επιλογές της κεντρικής διοίκησης. Πρώτα-πρώτα, ό,τι και να γράψετε εκεί πέρα πάει σε ένα οικονομικό παρατηρητήριο του ΝΟΤΑ. Αυτό είναι μνημονιακός κανόνας. Δηλαδή ελέγχει αν είναι όλα όπως τα λέει. Κριτήρια Α, έχει κάτι κωδικούς, κάτι νούμερα, κάτι αλγόριθμους. Απίστευτα πράγματα. Δηλαδή όλα τα καθορίζει αυτό. Εκεί ελέγχεται πλήρως. Πρέπει να είναι ισοσκελισμένος ο προϋπολογισμός. Ούτε μισό ευρώ πάνω. Δεν μπορείτε να πείτε δηλαδή εμείς θα βάλουμε, ξέρω εγώ, όχι 75 εκατομμύρια, βάλουμε, επειδή έχει ανάγκη, ξέρω εγώ, η πόλη μας, 90 εκατομμύρια. Και αυτό τη διαφορά θα πάμε να τη διεκδικήσουμε, ρε παιδί μου, να το καλύψουμε. Δεν έχετε τέτοιο δικαίωμα. Αυτό είναι και απόρρια των μνημονίων. Επίσης, σου λέει ότι θα πάρετε φέτος 11,5, πόσα είπαμε, Λάζαρε, σωστά τα λέω. 11,5 εκατομμύρια είναι, ενώ λέει οι δαπάνες για το προσωπικό που έχετε είναι 13.500. Δηλαδή αυτά που σας δίνουμε σαν λεφτά δεν καλύπτουν ούτε τα έξοδα του προσωπικού σας, που είναι και μειωμένο. Πού το μειώνουμε συνεχώς. Δεν μπορείτε λοιπόν να κάνετε τίποτα. Σας έχουμε δεμένα τα χέρια. Θα πληρώσετε και χαράτσια. Θα πληρώσετε το ΦΟΣΔΑΚ, τέλος τα ΦΙΣ, για μια καθαριότητα η οποία είναι αιωλή, για μια ανακύκλωση η οποία είναι καρκινοβατή, τα είπαμε την άλλη φορά, και ούτω καθεξής. Για μια πόλη που και σήμερα η εικόνα δεν ήταν και καλύτερη, αλλά εντάξει ήταν οι γιορτές, το είχαμε προβλέψει. Λοιπόν, για υπηρεσίες δηλαδή τελικά που ο άλλος λέει τι γίνεται εδώ. Άρα λοιπόν όπως ο γενικός κρατικός προϋπολογισμός έχει μια λογική. Ποια είναι η λογική του γενικού κρατικού προϋπολογισμού. Από πού θα τα πάρει και πού θα τα δώσει. Τα παίρνει λοιπόν στο σύνολό του σχεδόν ο κρατικός προϋπολογισμός. Δεν θέλω να αναφέρω στοιχεία, τα είπαμε και άλλη φορά. Τα αναπαίρνει από τους εργαζόμενους. Ελάχιστα συνεισφέρουν οι πλούσιοι, οι οποίοι αερίστο εν παρόδο το 1% του πληθυσμού της χώρας μας κατέχει το 50% του πλούτου. Μιλάμε για μερικές οικογένειες. Αυτοί λοιπόν ελάχιστα συνεισφέρουν. Η συντριπτική πλειοψηφία των κρατικών εσόδων είναι από τους εργαζόμενους, εμείς που αγοράζουμε ας πούμε αυτό εδώ πέρα, έτσι και πληρώνουμε την αντίστοιχη εισφορά. Ενώ πού πάνε τώρα τα χρήματα, όλο ένα και λιγότερο πάνε. Δηλαδή οι δαπάνες για την παιδεία και την υγεία είναι στάσιμες και μειώνονται, ενώ οι ανάγκες πολλαπλασιάζονται, ενώ αυξάνονται οι επιχορηγήσεις με διάφορους τρόπους προς το μεγάλο κεφάλαιο, τις μεγάλες επιχειρήσεις, οι εξοπλιστικές δαπάνες και το
που δεν τολμάει κανένας να το πει, εδώ όλοι το κλείνουν το στόμα εδώ, στο τεράστιο δημόσιο χρέος. Και άμα πάρεις το τι πληρώνουμε κάθε χρόνο στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αν πάρεις αυτά, συν τις εισφορές που δίνουμε εμείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί ένα κομμάτι αυτά από το ΦΠΑ πάει εκεί, αυτό το άθροισμα υπερβαίνει το σύνολο των επιχορηγήσεων από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μας χρωστάνε δηλαδή, δεν τους χρωστάμε. Γιατί υπάρχει ένας μύθος που καλύπτεται και μέσα από αυτά τα ευρωπαϊκά προγράμματα, ΕΣΠΑ, ΜΕΣΠΑ κτλ., ότι τελικά άμα δεν ήταν η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν κάναμε τίποτα. Πράγματι, το είπε ο Λάδος. 19 εκατομμύρια λέει είναι τα προγράμματα. Άμα δεν είχαμε προγράμματα από εδώ και από εκεί, δεν θα κάναμε τίποτα. Αυτά όμως τα λεφτά δεν είναι, ας πούμε, ότι έρχονται οι καλοί Ευρωπαίοι, έρχονται και μας δίνουν. Και σας εξηγώ ότι δίνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ετησίως, φέτος θα δώσουμε περισσότερα από κάθε άλλη χρονιά, για να καλύψουμε τις ανάγκες αυτού του λεγόμενου περιβόητου χρέους, το οποίο όταν μπήκαμε στα μνημόνια ήταν πολύ λιγότερο από ό,τι είναι τώρα. Τώρα περνάει τα 400 δις. Είμαστε μετά την Ιαπωνία η δεύτερη χώρα στον κόσμο σε δημόσιο χρέος. Έτσι. Και πρέπει να το ξεπληρώνουμε γενιές και γενεών πάσο. Άρα λοιπόν, τι μένει για για τις ανάγκες του λαού, για τις ανάγκες του εργαζομένου? Δεν μένουν τίποτα. Άρα λοιπόν φέτος έχετε μείωση του προϋπολογισμού. Έχετε μείωση, τα είπε η Μαρία, μείωση των έργων. Λιγότερα έργα, λεφτά για έργα. Αλλά δεν είναι ζήτημα μόνο το πόσο, αλλά είναι και το τι έργα. Έργα κυρίως, είπαμε τα μισά από τα έργα πάνε για την ανάπλαση της Επταπηργείου. Που εκεί έχουν αναπλαστεί οι συνειδήσεις των ανθρώπων, ας πούμε, έχουν μετατραπεί σε άλλο πράγμα. Και αρχίζουν και βρίζουν. Και ποιοι κερδίζουν από αυτή την ιστορία? Άλλοι είναι αδιάφοροι, γιατί σου λέει αυτό τώρα του είτε έχει λίγο τσιμέντο, είτε έχει περισσότερο τσιμέντο, τα ρουμάνικα ή τον οίκον, δεν πολύ με ενδιαφέρει. Άλλοι είναι έξαλλοι, αλλά αυτοί που κερδίζουν είναι οι κατασκευαστικές εταιρείες και οι εργολάβοι. Οι οποίοι μάλιστα εδώ δεν κάνετε και διάκριση, όπως κάνετε σε άλλα, που λέμε δημότες, κάτοικοι. Στους εργολάβους κάνετε τέτοια διάκριση στους διαγωνισμούς. Δημότες, πώς το λένε, κάτοικοι κτλ. Ετεροδημότες. Άρα λοιπόν έχουμε μείωση των έργων. Έργα βιτρίνας, όχι έργα υποδομών. Μείωση του προσωπικού. Λιγότερο προσωπικό καλείται να ανταπεξέλθει σε μεγαλύτερες ανάγκες και υπηρεσίες. Έχουμε μείωση των υπηρεσιών. Ορισμένες από αυτές κλείνουν. Κλείσαμε την Δημοτική Επιχείρηση Τελετών. Άλλες από αυτές οι υπηρεσίες ιδιωτικοποιούνται. Άλλες ακριβένουν. Άλλες απέσχουν από αυτά οι πολίτες. Και από την άλλη μεριά αυξάνεται τα δημοτικά τέλη, αυξάνουμε τους φόρους, αυξάνονται τα έξοδα, αυξάνονται τέλος ταφής κτλ. Φόστα και ούτω καθεξής. Άρα μιλάμε, αυτός ο προϋπολογισμός αποτυπώνει πλήρως όλη τη λογική την οποία έχει η Δημοτική Αρχή και επιτρέψτε μου να πω αυτό, γενικά σχεδόν στο σύνολό της κάθε δημοτική, με ελάχιστες διαφορές και αποκλήσεις, κάθε δημοτική αρχή αυτής της χώρας. Δηλαδή αυτά όλα πάνω κάτω τα κάνουν με τον ίδιο τρόπο. Άλλοι με πιο, πώς το λέμε, πιο επικοινωνιακό τρόπο. Εδώ ας πούμε πραγματικά is the first ο Δήμος. Εδώ πρέπει να τα αποδώσουμε τα εύσημα. Έχει καλύτερες κοινωνιακές σχέσεις. Αλλά πολλοί κάνουν τα ίδια, χωρίς να έχουν αυτή την φοβερή ικανότητα. Αυτό να το αποδώσω. Κατά τα άλλα, όλοι τα ίδια κάνουν. Κινείστε στο ίδιο πλαίσιο μιας ίδιας πολιτικής. Και γι' αυτό οι περισσότεροι δήμαρχοι δεν καταλαβαίνεις ποιας πολιτικής προέλευσης είναι. Και πολλά δημοτικά συμβούλια, η πολιτική προέλευση των μελών της πλειοψηφίας είναι υπερκομματική. Δηλαδή και από ΠΑΣΟΚ και από Νέα Δημοκρατία και από ΣΥΡΙΖΑ και από
Και εδώ έτσι νομίζω είστε, πώς το λέμε, έχετε μια πλουραλιστική εκπροσώπηση. Λάθος κάνω. Άρα εκφράζετε την εθνική μνημονίων. Εθνική μνημονίων. Αυτή δηλαδή η εθνική της δικιάς σας Ελλάδας. Η δικιά μας Ελλάδα είναι άλλη. Η δικιά μας Ελλάδα θα έκανε άλλο είδους προπολογισμό. Στην Ελλάδα μιλάτε 11 λεπτά. Εδώ κλείνω, κυρία Πατσίδη. Περίμενα να με έφυγε, κάνει διακοπές η κυρία Τσουκαλά και βρήκα ευκαιρία εγώ να μην κάνω διακοπές. Λοιπόν, κλείνω με αυτό, σας περιέγραψα πάνω κάτω την γενική μας λογική, αλλά εμείς αυτό το πράγμα που γίνεται να είμαστε ανύπαρκτοι, αυτή τη φορά δεν θα το ανεχθούμε και την ώρα που θα τελειώσει η συζήτηση, εμείς θα αποχωρήσουμε συνειδητά, όχι τεχνητά, δηλαδή δεν θα μας εξαφανίσετε με ένα κουμπί, θα πούμε αποχωρούμε σε έδειξη διαμαρτυρίας γιατί μας εξαφανίζεται. Δηλαδή αυτό είναι απίστευτο. Δεν συμβαίνει πουθενά, δηλαδή τέτοια σύλληψη που λέει ότι δεν υπάρχετε. Δεν Μα μη μου γι' αυτό το δεν μου λέτε εσείς ότι το έχετε πει 100 φορές. Σαν να μην το είπε, κύριε Λαθήρα, συνεχίστε. Ωραία, σαν να μην το είπε. Λέω ότι ο Δήμος Σικαιών και ο κάθε Δήμος υλοποιεί μία ενιαία πολιτική, την είπα. Και εφαρμόζει απνευστή όλους αυτούς τους μνημονιακούς νόμους. Τα μνημόνια έφυγαν, αλλά οι κυβερνήσεις μένουν που λέμε. Και οι 300 μνημονιακοί νόμοι δεν έχει καταργηθεί ούτε ένας. Καλά, ενοχλούμε προφανώς, ενοχλούμε με έψιλον, γι' αυτό σταματάμε. Και χαιρόμαστε που ενοχλούμε. Καλή χρονιά σε όλους. Καταρχήν, να κάνω ένα σχόλιο περί της ορίμανσης των μελετών. Μέχρι τώρα, ας πούμε, συζητούσαμε για την ορίμανση των συνθήκων. Ο Δήμαρχος μας μίλησε για την ορίμανση των μελετών. Αυτές οι μελέτες, παραδείγματος χάρη για την δεντροφυτεία, είναι σαν το παλιό καλό ουίσκι, έχουν περίπου 30 χρόνια να οριμάσουν και όταν θα πάει να γίνει η μελέτη να πραγματοποιηθεί στη δεντροφυτεία, θα έχει, κάθε μέρα που πάω έχει λιγότερα δέντρα και περισσότερα αυτοκίνητα. Δηλαδή σε ποια δεντροφυτεία θα κάνετε ανάπλαση. Όταν οριμάσουν οι συνθήκες για να γίνει το 5ο Δημοτικό Σχολείο στους Αγίους Θεοδόρους, εσείς μας είπατε τις προάλλες, δεν θα υπάρχουν πλέον παιδιά. Δηλαδή, με όλα τα επιχειρήματα, με το α, προσπαθείτε να εξοραίσετε την πολιτική σας και τελικά μπορεί να αποδείξετε, προσπαθείτε μάλλον να αποδείξετε, ότι μπορεί στα πλαίσια αυτής της πολιτικής που είπατε, να υπάρξει και ένας Δήμος που να έχει πράσινο δρόμους και το ένα και το άλλο. Άρα, μη φωνάζετε και τσιρίζετε. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά, επίσης, όσον αφορά την απόδοση των ευθυνών κτλ. Πρώτον, ότι ο ίδιος ο Δήμαρχος, δεν χρειάζεται να πω εγώ, εξυμνεί την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης με κάθε τρόπο. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία επέβαλε τα μνημόνια ή εκ Θεού προερχόμενα είναι. Λοιπόν, κάνω λάθος. Δηλαδή αυτή την πολιτική λιτότητας, την πολιτική των ιδιωτικοποιήσεων, την πολιτική του περιορισμού των κοινωνικών δαπανών, την πολιτική του περιορισμού και της κατάργησης των προσλήψεων, εκτός από την αστυνομία και τις ένοπλες δυνάμεις. Ποιος την επέβαλε? Ποιος επέβαλε την ιδιωτικοποίηση του σιδηροδρόμου, παραδείγματος χάρη, με την τραγική κατάληξη που είχαμε σήμερα? Όπως κάποιοι βγάλανε από τα καρφιά που θυμίζανε το έγκλημα των τεμπών, έτσι και η επιχειρηματολογία εντός εισαγωγικών του Δημάρχου βγάζει κάθε καρφί από την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και προσπαθεί να την αποκρύψει. Το ίδιο κάνει και για την εσωτερική πολιτική. Λέει σιγά τις εξοπλιστικές δαπάνες. Σε βάθος δεκαετίας θα δώσουμε 50 δισεκατομμύρια για εξοπλιστικές δαπάνες. Κάτι που δεν κάνει καμία χώρα στο ΝΑΤΟ εκτός από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Δίνουμε το 3,8% των δαπανών, μάλλον το 3,8% του ποσοστού του ΑΕΠ πηγαίνει για στρατιωτικές δαπάνες. Θα δώσουμε 3,2 δις για Ραφάλ,
3,5 δις για τα F-35 και 3,1 δις για τις φρεγάτες Μπελχάρα, μόνο συγκεκριμένες παραγγελίες. Αν κόβαμε ένα F-35 ή αν κόβαμε ένα Ραφάλ, τότε θα μπορούσαμε να λύσουμε μια σειρά κοινωνικά μεγάλα ζητήματα. Άρα η αθώωση αυτής της πολιτικής και μάλιστα αυτά τα όπλα, δεν θέλω να αναπτύξω περισσότερο για πιο συγκεκριμένο τρόπο πάνε. Φαίνεται και πάει ο Μητσοτάκης και λέει λίγα δίνουμε ρε παιδιά για τις αμυντικές δαπάνες και καλεί τις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης να αυξήσουν τις πολεμικές δαπάνες. Αυτοί είναι έτοιμοι να μας στείλουν να πάμε να πολεμήσουμε στην Ουκρανία ή στο Ισραήλ, τους δύο συμμάχους. Αυτά αθωώνονται από την πολιτική σας. Οι πολίτες δίνουν φέτος, θα δώσουν 70 δισεκατομμύρια φόρους, έμεσους και άμεσους, από το ΦΠΑ. Και έχουμε το μεγαλύτερο ΦΠΑ στην Ευρώπη. Περισσότερο και από τη Γερμανία, που ο μισθός εκεί είναι, ο μέσος μισθός είναι 50.000, εδώ είναι 17. Και περιμένει ο πολίτης από αυτά που δίνει 24% να έχει. Παιδεία δεν έχει. Το δίνουν 800, με τα χρήματα τώρα μιλάμε εδώ. Του δίνει 850.000 το κράτος και 2,5 εκατομμύρια θα τα πληρώσει ο Δήμος. Πάλι από λεφτά των πολιτών. Δηλαδή δεν φτάνει που πληρώνει μια φορά, πρέπει να πληρώσει και δεύτερη φορά. Μέχρι του δημοτικού φόρου, το οποίο αυξάνεται κατά συνεννόηση με την κυβέρνηση. Αυτό δεν λέτε? Δεν είναι κρατική υποχρέωση αυτή για τα σχολεία? Το ελάχιστο. Τι κάνετε? Ή θα μείνουν τα σχολεία, γυμνά, ή θα πληρώσουν οι γονείς από το Σύλλογο Γονέων, ή θα πληρώσουν από το δημοτικό φόρο. Αυτό λέτε. Αυτό λέει και η κυβέρνηση, αυτό λέτε και εσείς. Ομόφωνα. Συμφωνείτε απόλυτα. Τι λέτε, εμείς αθωώνουμε την πολιτική της κυβέρνησης? Ξεπλένουμε, πώς το λέτε? Αυτό θέλει ο κόσμος. Δίνει 70 δισεκατομμύρια και θέλει υγεία. Ποια υγεία τώρα? Που παθαίνει το παιδί του γαστρεντερίτιδα και τρέχει στο διαβαλκανικό? Γιατί τα νοσοκομεία δεν υπάρχει κέντρο υγείας που είπατε τις προάλλες ότι δεν χρειάζεται στην περιοχή μας και τρέχει στα διαβαλκανικά γιατί τα νοσοκομεία είναι... Αυτό είπατε. Αυτό καταλάβω. Μακάρι να το διεκδικήσουμε και να το ψηφίσουμε. Και τέλος, έτσι για να μην το κουράζω. Τι κάνει το κράτος, είπατε? Υπεξαίρεση. Κολλά το είπα. Κλοπή δηλαδή. Κλέβει από τους Δήμους. Κλέβει από τα λεφτά των πολιτών. Γιατί το ΦΠΑ πάλι λεφτά των πολιτών. Σωστά? Αυτά λοιπόν τα κλοπημαία, τι κάνουμε εμείς? Λέμε, ξέρω εγώ, κακώς μας τα κλέβει. Φωνάζουμε, μην με τα κλέβεις. Και βάζουμε και εμείς φόρο για να αντικαταστήσουμε τα κλεμμένα. Τι έπρεπε να κάνει ένας Δήμος, ένας φορέας, ο οποίος αντιτίθεται πραγματικά σε αυτήν την πολιτική? Καλεί τον κόσμο, καλεί τους εργαζόμενους του Δήμου και τους λέει, παιδιά, αυτή είναι η κατάσταση. Τι κάνουμε για να πάρουμε προσωπικό, για να έχουμε δρόμους, για να έχουμε παιδικούς σταθμούς, για να έχουμε σχολεία, για να έχουμε όλα αυτά. Για να γίνει δεντροφυτεία κτλ. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να το διεκδικήσουμε. Να αγωνιστούμε. Όχι μέσω της ΚΕΔΕ και μέσω του Κυρίζογλου, που κάνει παρέλαση τα απορριμματοφόρα στις 28 Οκτωβρίου. Να κάνει παρέλαση δεν το σας σταμάτησε? Αλλά λέω δεν γίνονται αυτά έτσι. Αν θέλετε να είστε σύμφωνοι με αυτά που λέτε, αυτά τα λέτε, πώς το λέμε, κουβέντες στο αέρα. Χώρια που αυτοί που επέβαλαν, υποστηρίζετε με την πολιτική σας αυτούς που επέβαλαν όλα αυτά. Τι να το κάνουμε δηλαδή, πώς να το κάνουμε? Και εξακολουθείτε να ακολουθείτε αυτές τις πολιτικές. Παρόλες τις φραστικές σας διαφοροποίησεις. Αν θέλετε, δηλαδή αυτά που είπε ο Σταύρος προηγουμένως, δηλαδή αυτές οι διεκδικήσεις, να του βγάλουμε ψήφισμα και να το κάνετε πράξη. Δηλαδή εσείς είστε πιο νόμιμοι από τους νόμους. Λέτε, παραβιάζετε το Σύνταγμα, παραβιάζονται οι νόμοι, αλλά εσείς είστε, επακριβώς τηρείτε τους νόμους. Γιατί λέει, μας έχουν δεμένα τα χέρια. Δεν μπορώ να φύγω από το παρατηρητήριο, δεν μπορώ να φύγω από το ελεκτικό συνέδριο. Αυτή η πολιτική για να αλλάξει θέλει σύγκρουση. Αν είναι παράνομη και αντισυνταγματική αυτή η πολιτική που ασκείται, δεν μπορείς εσύ να πας με τον νόμο αυτό τον αντισυνταγματικό και να τον τηρείς το ακέραιο και να λες μόνο φραστικές κουβέντες.
Αλλά πρέπει να το παλέψει. Παλέψει σημαίνει σύγκρουση. Σημαίνει να βγάλει τον κόσμο έξω. Και να πει, ας πούμε, θέλουμε πλατεία εκεί στις Σικές. Θέλουμε η πόλη μας να έχει πλατείες. Θέλουμε να έχει, ξέρω εγώ, σχολεία. Να γίνει επιτέλους και το σχολείο, να γίνει το άλλο. Αυτό πρέπει να το διεκδικήσει ο κόσμος, να βγει στους δρόμους. Όχι να τον κοιμήσετε τον κόσμο με περιοδικά που έχετε την καλύτερη υπηρεσία σας. Είναι η υπηρεσία δημοσίων σχέσεων. Η πιο στελεχωμένη είναι αυτή. Και πας σε όλη την Θεσσαλονίκη και λες στον δήμαρχό σας τι κάνει. Πού τα μαθαίνει αυτά. Τα δελτία τύπου πάνε πρώτα. Αυτό είναι το μυστικό σας όπλο. Δεν είναι, ας πούμε, η Επταπηρυγίου. Δεν πήγε κανένας να κάνει ρεπορτάζ στην Επταπηρυγίου, κανένας δημοσιογράφος από τους πληρωμένους δημοσιογράφους σας. Αυτό είναι το ζήτημα που υπάρχει. Και αν θέλετε, λέω, να καταλάβει και να συμφωνήσει κάποιος μαζί σας, πρέπει να κάνετε αυτό που λέμε και να φτιάξετε προϋπολογισμό με βάση αυτά τα στοιχεία και όχι με βάση αυτά που σας επιβάλλουν. Δηλαδή εμείς, τι λέει το κράτος, δεν προσλαμβάνουμε υπαλλήλους, διώχνουμε τους πυροσβέστες και προσλαμβάνουμε αστυνομικούς και τώρα θα πάρουν, λέει, οι αστυνομικούς, δεν φτάνουν. Έχουμε τους περισσότερους αστυνομικούς στην Ευρώπη ανακάτω. Δεν φτάνουν, λέει, τώρα θα πάρουμε και με απολυτήριο λυκείου. Πιο ΑΣΕΠ και τέτοια. Τι λέτε κι εσείς. Δεν μπορούμε να προσλάβουμε, ας πούμε, στην υπηρεσία Πρασίνου που έχει, μέτρησα, αν κάνω λάθος, 9 υπαλλήλους. Κάπου εκεί. Οι οποίοι θα φύγουν οι 3 με σύνταξη. Δεν μπορούμε να προσλάβουμε στο Πράσινο, αλλά μπορούμε να προσλάβουμε αστυνομικούς. Γιατί δεν βάζετε να κάνετε ένα προϋπολογισμό διεκδικητικό, αγωνιστικό, κόντρα σε αυτό που σας επιβάλλουν. Και να το διεκδικήσετε με βάση τον κόσμο και τους εργαζόμενους, που είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Οι εργαζόμενοι στο Δήμο πρέπει να συνδιαμορφώνουν την πολιτική του Δήμου. Μια τέτοια άλλη λογική, ας πούμε, δεν μπορεί να σας περάσει από το μυαλό. Ούτε εσάς, ούτε κανενός άλλου δημάρχου. Το ζήτημα, γιατί έτσι είναι η λογική. Το ζήτημα είναι ότι εσείς, εγώ εδώ σας βγάζω το καπέλο που λέμε, ότι καταφέρατε τόσα χρόνια, λόγω του επικοινωνιακού σας έργου και της αέναης μετακίνησης, ας πούμε, πληθυσμών από εκεί εδώ, δηλαδή αυτός που σας κατήγγειλε τα προηγούμενα χρόνια για την οικονομική σας πολιτική, τώρα είναι εισηγητής. Ο εισηγητής της προηγούμενης οικονομικής πολιτικής τώρα είναι στην αντιπολίτευση. Αυτό το καταφέρατε. Δηλαδή, ιδιωτικοποιήσατε ακόμα και την αντιπολίτευση.